είναι ο Φυσφής? Ο Φυσφής είναι αυτός, Ελίζα. Ελίζα, ποιος είναι ο Φυσφής? Αυτός. Μπράβο, κορίτσι μου. Η Πουμπέλ ποια είναι? Ελίζα. Ελίζα, αυτή είναι η Πουμπέλ. Ελίζα. Αυτή, τι πιντή? Η Ελίζα. Η Πουμπέλ είναι αυτή. Αυτή είναι η Πουμπέλ. Η Πουμπέλ είναι αυτή. Όπα. Η Πουμπέλ. Ποια είναι η Πουμπέλ? Ελίζα. Hey.